Καλησπέρα στους φίλους και τις φίλες του γυναικείου ποδοσφαίρου. Μια εκτακτή εκπομπή καρέτσα γκολ απόψε για το γυναικείο ποδόσφαιρο, για να απαντήσουμε σε κάποια πράγματα που ίσως και είναι και εμάς και είναι και το γυναικείο. Είπαμε φέτος ότι δεν θα κάνουμε κουμπές. Παρ' όλα αυτά επιλέξουμε απόψε να κάνουμε μια εκπομπή για να υποθούν και αλήθειες και να μην μας κατηγοράνε και κάποιοι γιατί μας κατηγοράνε χωρίς λόγο και αφορμή. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι σήμερα ήταν η 7η αγωνιστική του πρωταθλήματος της Α' Εθνικής Γυναικών που πλέον γίνεται σε δύο ομίλους. Να περάσουμε να δούμε λίγο τα αποτελέσματα. Πρώτα απ' όλα τον πρώτο όμιλο. Γιάννενα δόξα δράμας 2-0. Η ομάδα των Ιωαννίνων έκανε σημαντικό βήμα για την παραμονή της στην Α' Εθνική Γυναικών. Αγροτικός Αστέρας Ευόσμου Τρίκαλα 3-1. ΑΕΛ Βασίλης Αθράκης 9-0. Έναν αγώνα τον οποίο καλύψαμε σαν εκπομπή για λογαριασμό της ΑΕΛ TV μετά από κάλεσμα των ανθρώπων της Λάρισας και θα μιλήσουμε για αυτή συνέχεια. Και ελπίδες καλύτερες σε ένα μάτς που έγινε χτες Σάββατο στο γήπεδο Παλαμά. Ελπίδες πάγω 0-5. Αγροτικός Αστέρας Αγίας Βαρβάρας με την Καστοριά δεν έπαιξε, αναβλήθηκε λόγω κρούσματος κορονοϊού στην ομάδα της Καστοριάς. Ρεπό είχε η ομάδα του Άρη Θεσσαλονίκης. Να δούμε την βαθμολογία του πρώτου μήλου. Ο ΠΑΟΚ είναι στην πρώτη θέση με 18 βαθμούς. Από εκεί και πέρα, ΑΕΛ, Αγροτικός Αστέρας Ευόσμου και Άρης είναι σε δεύτερη θέση με 15 βαθμούς και διεκδικούν με αξιώσεις τη δεύτερη θέση. Εκτός αν υπάρξει κάτι απρόοπτο και ο ΠΑΟΚ χάσει την πρώτη θέση. Πιο κάτω, τα Γιάννενα με 9 βαθμούς, τα Τρίκαλα με 9 βαθμούς, οι Ελπίδες Καρδίτσας με 7 βαθμούς, η Δόξα 2016 Δόξα Δράμας 6 βαθμούς, Αγροτικός Αστέρας Αγίας Βαρβάρας 1 βαθμό με 2 παιχνίδια όμως λιγότερα, η Καστοριά δεν έχει βαθμό με 2 παιχνίδια λιγότερα και η Βασίλης Αθράκης δεν έχει βαθμούς με 1 παιχνίδι λιγότερο, ενώ επίσης και τα Γιάννενα έχουν ένα παιχνίδι λιγότερο. Στο δεύτερο όμιλο, ένα δεύτερο όμιλο που είναι πιο ανταγωνιστικό από τον πρώτο, μιας και στον πρώτο έχουν ξεχωρίσει οι ομάδες που θα είναι ψηλά και ποιες ομάδες θα πάνε για να σωθούν, μιας και έως τώρα οι πληροφορίες που έχουμε είναι ότι πέφτουν 4 ομάδες. Φίδων Άργος Όφη 1-2. ΑΟ Αγίας Παρασκευής Νέος Αστέρας Αριθμού 5-0. Ατρόμητος Αθηνών Εργοτέρης 0-4. Να πούμε ότι ο Ατρόμητος Αθηνών φέτος αγωνίζεται με μικρές, μιας και η παλιά ομάδα του Ατρόμητου που ήταν πρόεδρος η κυρία Μουζάκη δεν υπάρχει πλέον. ΑΕΚ Μεσολογγίου, ΑΕΚ Λιφάδας, ο Οδυσσέας Λιφάδας, ο Μάτης Λιφάδας, ο κύριο Παπακώστα 2-4. Το Μεσολόγγι πλέον έχει πάρει την ονομασία ΑΕΚ Μεσολογγίου και λογικά έχει συγχωνευτεί με την ομάδα της ΑΕΚ από ό,τι δείχνουν τα πράγματα και η Ολυμπιάδα είναι του Καριάτιδες Σπάρτης 3-0 άνευ αγώνα. Ρεπό είχαν οι Αβάδες Χαλκίδες. Σε αυτόν τον όμιλο στην πρώτη θέση είναι ο Άγιος, η Αγία Παρασκευή με 15 βαθμούς, στη δεύτερη θέση είναι η Γλυφάδα με 14, με ένα μάτς λιγότερο όμως. Εργοτέλης έχει 12, η Ολυμπιάδα με 2-11, το Μεσολόγγι έχει 10, Όφη 9 με ένα μάτς λιγότερο, η Αβάτης Χαλκίδας 7 με 2 μάτς λιγότερα, Νέος Αστέρας Αθήνου 4 με 2 μάτς λιγότερα, ο Ατρόμητος Αθηνών 3 βαθμούς με ένα μάτς λιγότερο, ο Φίδων Άργων 0 και με ένα μάτς λιγότερο και οι Καριάτιδες Σπάρτης αποσύρθηκαν από το πρωτάθλημα. Η επόμενη αγωνιστική, ειδικά για τον πρώτο όμιλο, έχει σπουδαία μάτς, αναμετρήσεις που ίσως κρίνουν και συνέχεια το πρωταθλήματος, μιας και από τη στιγμή που βρισκόμαστε στην 7η αγωνιστική νομίζω ότι μένουν 4 αγωνιστικές για να τελειώσει αυτό το μίνι πρωτάθλημα και στη συνέχεια να πάμε
να παίξει ο πρώτος του πρώτου ομίλου με τον πρώτο δεύτερο όμιλο δύο παιχνίδια, ένα εντός και ένα εκτός έδρας, και να δούμε ποιος είναι ο πρωταθλητής, και ο δεύτερος με τον, από τον πρώτο με τον δεύτερο του δεύτερου ομίλου, και λογικά για τα. Δεν ξέρω τώρα γιατί γίνεται αυτό το παιχνίδι, λογικά για τα μόρια, για τις παίχτριες, κάτι τέτοιο, για να μπουν στα πανεπιστήμια. Αγροτικός Αστέρας Βόσμου ΑΕΛ, ένα μάτς που θα κρίνει, χωρίς να θέλουμε να. Κατά πολύ μία από δύο ομάδες, όποια χάσει, χάνει και το κίνητρο της δεύτερης θέσης, να το πούμε πολύ απλά. Βασίλης Αθράκης, Αγροτικός Αστέρας Αγίας Βαρβάρας, Τρίκαλα για ένα μάτς που όποιος το κερδίσει, κερδίζει και αυτομάτως την παραμονή στην κατηγορία. Άλλης Θεσσαλονίκης, ΠΑΟΚ, το ντέρμπι της Θεσσαλονίκης, ο Άρης υποδέχεται τον ΠΑΟΚ, ο Άρης που δεν είναι όμως η ομάδα των προηγούμενων χρόνων, είναι μια ομάδα με νεαρές παίκτες, έχει 2-3 μόνο έμπειρες και θα κάνει ό,τι καλύτερο απέναντι στον ΠΑΟΚ. Θα δούμε αν ο Άρης μπορεί να κόψει βαθμούς από τον ΠΑΟΚ και να το επιφυληθεί και ο ίδιος, γιατί έχει και αυτός 15 βαθμούς, όπως έχουν 15 βαθμούς και ο Αγροτικός και ΑΕΛ. Αυτές είναι ομάδες που κυνηγάνε τον ΠΑΟΚ, μιας και ο Άρης έχει κάνει το ρεπό του. Από εκεί και πέρα, δόξα, δράμας, ελπίδες. Ένα παιχνίδι που κατ' εμέ είναι ο θάνατός σου, η ζωή μου. Αν ο Σερτάκης πάει στη Δράμα και πάρει θετικό αποτέλεσμα, λογικά βάζει τις βάσεις για να σώσει την κατηγορία. Αν χάσει μέσα στη Δράμα, τα πράγματα δυσκολεύουν. Αν θυμάμαι καλά, ο κύριος Κουζουνάς θέλει να παίξει και με τα Τρίκαλα. Δεν έχει παίξει μάλλον με τα Τρίκαλα, δεν έχει παίξει με τον Αγροτικό Αστέρα, την ομάδα, την πολύ καλή ομάδα Αγροτικού Αστέρα της Θεσσαλονίκης, και τα Γιάννενα, ομάδες καλές και δυνατές. Είναι κομβικό παιχνίδι το παιχνίδι που παίζει η ομάδα της Καρδίτσας στη Δράμα την επόμενη αγωνιστική, και αν χάσει μπαίνει σε περιπέτειες. Αν πέσουν 4 ομάδες, αν πέσουν 2 ομάδες, εντάξει, πάνε, είναι αλλιώς το θέμα μετά. Δεν ξέρω τώρα πόσες ομάδες θα πέσουν. Από ό,τι λένε, πέφτουν 4 ομάδες. Στο δεύτερο όμιλο, Ατρόμητος Αθηνών, Αγία Παρασκευή, Νέος Αστέρας Ερυθρίμου, ΑΕΚ Μεσολογγίου, Εργοτέλης, Ολυμπιάδο Μητού, Αβάλλης Χαλκίδας Όφη, Καριάδηδες Σπάρτης, Φίδων Άργους, χωρίς αγώνα. Θα πάρουν το παιχνίδι, θα πάρει το παιχνίδι μάλλον η ομάδα του Άργους, και ρεπό έχει η ομάδα της Γλυφάδας. Αυτά είναι τα ματσάκια στο νέο πρωτάθλημα της Αλφαμικής, μάλλον στο πρωτάθλημα των δύο ομίλων. Ένα πρωτάθλημα που γίνεται. Έχουμε και τα απρόπτα. Ένα πρωτάθλημα που γίνεται, όπως είπαμε, σε δύο ομίλους. Εντάξει, δεν ξέρω, γίνεται ένα πρωτάθλημα ενός γύρου, χωρίς να έχουν οι ομάδες το δικαίωμα να ζητήσουν πράγματα από το φετινό πρωτάθλημα. Έχασες, χάθηκες. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε και να πούμε γιατί κάνουμε εκπομπή απόψε. Πρώτα απ' όλα, η εκπομπή απόψε γίνεται για ένα και μόνο λόγο. Για να δώσουμε απαντήσεις σε κάποιους ανθρώπους που μας έχουν κατηγορήσει εδώ και κατά καιρούς ότι δεν κάνουμε πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Δεν. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, σήμερα, για να λυθούν και οι παρεξηγήσεις και να μην λένε κάποιοι ό,τι θέλουν να λένε. Σήμερα πήγαμε στην ΑΕΛ να δείξουμε το παιχνίδι, γιατί μας το ζήτησε η ΑΕΛ. Πληρωθήκαμε κανονικά, να λέμε τα πράγματα όπως είναι. Δεν πήγαμε φιλοκερδός. Γιατί μας το ζήτησε η ΑΕΛ. Αυτό που είχα πει, ότι δεν είμαι σύμφωνος με την ομάδα της Λάρισας σε ό,τι κάνει, που δείχνει αγώνες και τους έχει κλειδωμένους και πρέπει ο κόσμος να πληρώσει, επιμένω να το λέω, ότι είμαστε ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο το γυναικείο. Και καλό να είναι οι ομάδες, αν θέλουν να δείχνουν παιχνίδια, να τα δίνουν στον κόσμο, χωρίς να έχει την υποχρέωση ο κόσμος να μπει και να πληρώσει για να δει τα μάτς. Έτσι. Όταν εμείς θα αποφασίσουμε να πάμε σε κάποιο παιχνίδι για να το δείξουμε,
θα κόψουμε το λαιμό μας για να βρούμε χρήματα για να το δείξουμε. Όταν θα μας καλέσει όμως κάποια ομάδα, θα πάμε και θα πληρωθούμε. Δεν θα πάμε έτσι. Δεν κάναμε τη χάρη σε κανέναν. Οι χάρες που κάναμε τα προηγούμενα χρόνια έχουν τελειώσει. Γι' αυτό και το λόγο φέτος δεν έχει ξεκινήσει η εκπομπή και δεν κάναμε και κάτι, γιατί δεν μπορούμε να βρούμε τους πόρους. Και τους πόρους δεν μπορούμε να τους βρούμε γιατί είναι λίγες οι αγωνιστικές. Είναι ένα πρωτάθλημα ενός γύρου. Στην ουσία, ένα πρωτάθλημα που αν κάναμε εμείς εκπομπές, πρέπει να κάναμε γύρω στις 7-8 εκπομπές, 10, κάπου εκεί. 10 εκπομπές για να κάνεις και να πας σε έναν χορηγό και να ζητήσεις χρήματα, δεν μπορείς να τα βρεις. Και εμείς για να κάνουμε 10 εκπομπές, 1000 ευρώ λέει ο κολοβός. Δεν είναι 1000 ευρώ μόνο ο κολοβός, είναι παραπάνω. Τι το ελάχιστο, τις βενζίνες, τις βάζεις, δεν κατάλαβα. Πού θα βρεις τόσα λεφτά να κάνεις εκπομπές. Τώρα πάμε στο άλλο το θέμα των μίζων. Που συμβαίνει εδώ στην πόλη μας. Έχω κατηγορηθεί εδώ και καιρό στον αγώνα με τον, όταν έπαιξε η ομάδα των Ελπίδων στον αγώνα με τον Άρη, ότι κάνω κακό στην ομάδα των Ελπίδων με αυτά που γράφω. Το Σαββάτο η ομάδα των Ελπίδων αγωνιζόταν με τον ΠΑΟΚ, τον προσαθλητή ΠΑΟΚ. Πριν μία εβδομάδα και κάπου 10 μέρες, όπως κάναμε και με τον Άρη, όμως όχι μόνο με τον ΠΑΟΚ, όπως κάναμε και με την άλλη ομάδα που έπαιζε ο Σερ Τάκης, αν και έπαιζε καθημερινή και δεν μπορούσαμε να πάμε λόγω εργασίας, γιατί δουλεύουμε και οι δύο και δεν μπορούμε να αφήσουμε τη δουλειά μας στα μέσα της εβδομάδας για να δείξουμε αγώνες ή να κάνουμε κουμπές. Έτσι, γι' αυτό ήταν δύσκολο φέτος για μας να κάνουμε αυτά τα πράγματα και να βγούμε να βρούμε χορηγούς. Πήραμε τηλέφωνο τον κύριο Κουτσουνάσιο, προσωπικά εγώ τον πήρα και τον είπα: κύριε Κουτσουνάσιο, Σερ Τάκης, όπως μιλάμε έτσι, όπως τον μιλάω. Έχουμε βρει ένα χορηγό ή μάλλον έχει βρεθεί ένας άνθρωπος που θέλει να βάλει χορηγία και να δείξουμε τον αγώνα με τον ΠΑΟΚ. Μπορείς να βρεις ένα γήπεδο και να μην πας στο μακριχώρι και να σου το δείξουμε χωρίς να πληρώσεις καν, να πληρώσεις τίποτα γιατί έχουμε χορηγό. Και ο Σερ Τάκης, παιδιά, ξέρετε τι με απάντησε. Περίμενε, μου λέει, γιατί θέλει να δείξει τον αγώνα και ο ΠΑΟΚ, θα φέρει το κανάλι ο ΠΑΟΚ. Το λέω, τι λες τώρα. Θα περιμένω εγώ εσένα αν θα φέρει ο ΠΑΟΚ το κανάλι του για να δείξει τον αγώνα. Όταν κύριε Κουτσουνάσιο ξεκινήσαμε εμείς να κάνουμε εκπομπές και να δείχνουμε live, δεν υπήρχε ούτε ΠΑΟΚ, δεν υπήρχε ούτε αυτοί που κάνουν τώρα live και δείχνουν αγώνες, δεν υπήρχε κανένας. Και αυτό και μόνο έπρεπε το συμβαστείς. Και να πεις, κάτσε, δεν θέλω, θέλω τον ΠΑΟΚ, φίλε. Θα έρθει ολόκληρος ΠΑΟΚ, θα μου φέρει εδώ το κανάλι, το μεγάλο τον speaker που έχει, αυτό που είναι τόσα χρόνια μέσα στο γυναικείο ποδόσφαιρο και τα ξέρει όλα. Στην ουσία, ξέρετε, παιδιά, τι έγινε. Χάσαμε το χορηγό, ένα χορηγό που κατ' εμέ, έτσι πως το μίλησα τον άνθρωπο και τον έκανα, μπορούσα να τον πάρω χρήματα και ήθελα να τον ενδιαφέρθηκε για άλλους αγώνες για τον Κουτσουνάσιο, να τον δείξουμε και άλλους αγώνες μέχρι το τέλος της χρονιάς και σημαντικούς αγώνες. Γιατί ο Σερ Τάκης θα έχει σημαντικούς αγώνες στην έδρα του μέσα στο τέλος της χρονιάς. Και θέλει κάλυψη. Και ξέρετε γιατί θέλει την κάλυψη. Για να μην μπορεί ο διαιτητής να τον σφάξει. Γιατί ο διαιτητής όταν βλέπει κάμερα φοβάται και λίγο. Δεν θα παίξει με τον ΠΑΟΚ τις επόμενες αγωνιστικές, θα παίξει με άλλες ομάδες. Πάει ο χορηγός αυτός, πέταξε. Πέταξε, ξέρετε γιατί πέταξε. Γιατί από τη στιγμή που τον χορηγό τον είπα ότι θα έρθει ο ΠΑΟΚ TV, που δεν είναι ο ΠΑΟΚ TV, είναι τα παιδιά από το αριστερικό του ΠΑΟΚ που κάνουν live. Δεν είναι η τηλεόραση του ΠΑΟΚ TV, άλλο ΠΑΟΚ TV και άλλο αυτοί που ήρθαν. Έτσι είναι η κολοβέρα, έτσι νομίζω. Έτσι. Πάει αυτός ο χορηγός, καληνύχτα. Χαιρετίζουμε τον κύριο Κουτσουνάσιο. Μόλις άκουσε αυτό το πράγμα. Πέταξε το πουλάκι. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, κύριε Κουτσουνάσιο, δεν θα περιμέναμε εμείς αν θα έρθει ο ΠΑΟΚ, αν θα σου φέρει ο κύριος Βαρδαλής το κανάλι εδώ να κάνει τις μαγκές του, να τον αφήσει μέσα στην έδρα σου να κάνει ό,τι θέλει, να έχει και τους φιλάθλους ο ΠΑΟΚ, να κάνει στίγιο, να δώσει μια συνέντευξη στον ΠΑΟΚ, στο κανάλι του ΠΑΟΚ,
Και στο τέλος, κύριε Κουσουνάση, τι έγινε? Άμα δεν βγες και τηλεφωνικά θα πούμε, δεν έχω πρόβλημα. Τι έγινε, κύριε Κουσουνάσο, από ότι... Γιατί ήρθα στο Κυπροκίδα, τσακώνωσαν με τους ανθρώπους στην Κερκίδα, ο Σπίγκερ σου έλεγε ότι δεν είναι γήπεδο αυτό που μας έφερες να παίξουμε, έλεγε στην περιγραφή ο Σερτάκης τσακώνεται με τις παίκτριές του. Ποιος είναι ο Σπίγκερ πρώτα απ' όλα που θα κρίνει το γήπεδο του Παλαμά από τη στιγμή που ο ΠΑΟΚ τα τελευταία χρόνια παίζει σε καλά γήπεδα? Τα προηγούμενα χρόνια έπαιζε στην Τριανδρία, σε ένα γήπεδο που δεν είχε ούτε τουαλέτα να κατορίσουμε. Πηγαίναμε και ψάχναμε να βρούμε και να κατορίσουμε πάνω πίσω από τα μάξια. Και σε ένα γήπεδο που ήταν επικίνδυνο για την ακυρότητα των κοριτσιών και των παιχτών. Και θα μας κρίνει και όλα στο Σπίγκερ, το ΠΑΟΚ, το κανάλι αυτό, γιατί από τον ΠΑΟΚ το κανάλι. Αν ήταν καλό το γήπεδο του Παλαμά, δεν τον άρεσε. Ήταν όπως είχε τα γένια, είπε μικρός, κάτι τέτοιο είπε. Κάτι τέτοιο κατάλαβα. Και μετά εσύ, κύριε Κουτσουνάση, κάθασαν και τσακώνασαν με τους ΠΑΟΚτζίδες και ακούγεται μέσα στο βίντεο να λες, αν ήθελα εγώ να πάρει πρωτάθλημα, να μην πάρετε πρωτάθλημα, θα έδωνα την Πεντακούρ στον Άρη. Και αν δεν έδωνε εσύ την Πεντακούρ στον Άρη, τι, θα έπαιρνε πρωτάθλημα, ήταν σίγουρο ότι θα έπαιρνε πρωτάθλημα ο Άρης? Και δεν έκανε ζημιά στον ΠΑΟΚ, έκανε την Πεντακούρ στον ΠΑΟΚ και πήρε πρωτάθλημα Πεντακούρ. Έχει πέσει πάρα πολύ χαμηλά, κύριε Κουτσουνάση, δυστυχώς. Όσο εγώ θα είμαι και θα προσπαθώ να κάνω κάτι για το γυναικείο, αν κάνω, δεν ξέρω, προσωπικά στην ομάδα των ελπίδων, δεν πρόκειται να ξαναρθώ στο γήπεδο να σε καλύψω αγώνα, να σε κάνω. Θέλει ο Κολοβός να έρθει. Να έρθει, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εμένα δεν με ξαναβλέπεις. Απλά πράγματα. Δεν στην εκπομπή, αν θες να έρθεις, αν τα κάνω, έλα. Δεν έχω κανένα θέμα. Αν μπορείς να έρθεις και αν μπορείς να έρθεις να μιλήσεις. Γιατί λες ό,τι να είναι. Κατάλαβες. Και τι έκανες? Ήφερες ένα ΠΑΟΚ στο γήπεδο του Παλαμά, σου την είπαν κιόλας ότι δεν είναι καλό το γήπεδο. Σε έβριζαν κιόλας από την κερκίδα οι ΠΑΟΚτζίδες. Να μην πω και τίποτα άλλο τώρα, δεν θέλω να πω, γιατί άμα πω μετά θα βγεις και πάλι θα λες κάνω κακό στην ομάδα. Δεν έχει Σερτάκι για να γυρίσει τον ΠΑΟΚ, ούτε τον Άρη, ούτε κανέναν. Και εμείς να μην σε λέγαμε να δείξουμε το παιχνίδι, δεν έπρεπε να φέρεις κανένα ΠΑΟΚ στην καρδίτσα, κανένα κανάλι του ΠΑΟΚ στην καρδίτσα, να σε δείξει το μάτς. Το άκουσες το μάτς, κύριε Κουτσουνάσιο? Τι περιγραφή έκανε ο φίλος στη Θεσσαλονίκη? Δεν ήξερε καμία παίκτριά σου. Μία Σίμου έλεγε και μία Κιούρτση. Δεν νομίζω όταν έρχονταν ο ΠΑΟΚ ή όταν ήρθε ο Άρης ή όλες οι ομάδες εδώ και εμείς δείχναμε παιχνίδια να μην λέγαμε τα ονόματα των παιχτριών. Δεν έπαιζε μόνο ο ΠΑΟΚ, αγαπητέ φίλε της Θεσσαλονίκη, χτες στο γήπεδο του Παλαμά. Έπαιζαν και άλλες παίκτριες. Έπρεπε να συμβαστείς και μόνο και μόνο το επάγγελμα αυτό και να πεις, να κάνεις κανονική περιγραφή. Αν ήθελες να δεις την καλύτερη και να καλύψεις το αγώνα. Κατάλαβες, κύριε Κουτσουνάσιο, θα σε δω το χρόνο, μακάρι να σωθείς φέτος, το εύχομαι ολόψυχα, να σωθεί η ομάδα σου και θα σε δω το χρόνο που θα μοιράσεις την πίτα. Εδώ έχω δύο μπάλες, δύο χρώματα. Τις βλέπεις? Μία κόκκινη, που το κόκκινο το χρόνο θα είναι ενεργά στο γυναικείο ποδόσφαιρο και από ό,τι ακούγεται και το κίτρινο θα ξαναγυρίσει και δυναμικά. Για να δούμε πώς θα μοιράσει την πίτα το χρόνο Σερτάκης. Για να σε δω. Και δεν θα είναι μόνο ΠΑΟΚ να τάξεις πλακάκια με τον ΠΑΟΚ και. Και αν θες να απαντήσεις, να βγεις να απαντήσεις στην εκπομπή. Αύριο δεν θα έχουμε καμία απάντηση, να ξέρεις. Και δεν θα σε ακούσω να βγεις στα μαγαζιά και να κατηγορήσεις, γιατί όπως καθένας, πώς λέει η παροιμία, Κολοβέ? Όπως έστρωσες, κοιμάσαι. Έτσι, όπως τρώει καθένας, κοιμάται. Απλά πράγματα, τι κάνεις, Κολοβέ, για ακούγεται τώρα? Α, λέω μήπως ακούγεται δυναμικά. Κατάλαβες, κύριε Κουτσουνάσιο, ήφερες στον ΠΑΟΚ στην καρδίτσα να σε δείξει και τον αγώνα. Δεν ξέρω αν πήρες και λεφτά, και καλά έκανες που δεν πήρες μία. Καμιά χορηγία αν σ' άφησε ο ΠΑΟΚ να βάλεις. Πώς είχες μία χορηγία, είχε, πώς είχε? Μέσα μπήκε. Στην ουσία. Μπήκαν και κάποια την τρεφίσια της απαλές στο γήπεδο και καλά έκαναν τα παιδιά, δεν κατηγορώ, έρχονται να υποστηρίξουν την ομάδα τους. Και μπράβο και συγχαρητήρια. Έτσι πρέπει να κάνουν οι οργανωμένοι που μπορούν να πάνε.
Τώρα από εκεί και πέρα, δεν είναι δυνατόν εσύ, Τάκη, να έχεις ομάδα που έχεις μέσα παίχτες όπως είναι Σίμου, Λιάκου, Γεραγόρη, Μπαρμπόσα, οι μαύροι, πώς τη λένε μπροστά, δεν θυμάμαι. Εντάξει, η Βραζιλιάνα τραυματίστηκε και συνεχίζει να δείχνεις τέτοιο επίπεδο. Η ομάδα σου δεν έχει ούτε αρχή ούτε τέλος. Πήγα σήμερα στην ΑΕΛ και πραγματικά χάρηκα ποδόσφαιρο. Άσχετα με το σκορ που η ομάδα κέρδισε τη Λάρισα 9-0, πόσο κέρδισε τη Θράκη. Έβλεπες μια ομάδα που ήξερε τι θέλει μέσα στον αγωνιστικό χώρο και ήταν προπονημένη ομάδα. Και προς Θεού δεν κατηγορώ καμία παίχτρια. Οι παίχτες δεν φταίνε αν ο Σερτάκης δεν ξέρει καλά να κάνει τη δουλειά του. Να το ξέρετε αυτό. Τώρα πάμε στην ομάδα της, αφήσουμε τον Κουτσονάζη, αρκετά ασχοληθήκαμε. Η εκπομπή Καρέτσα Γκολ, δεν ξέρω Κολοβέζη, θα πας πίνω, εγώ δεν πάω να ξέρεις. Καλά, εσύ άμα πληρωθείς θα πας, δεν έχεις πρόβλημα. Θα πας, πες το ρε, μίλα. Άμα πληρωθεί ο Κολοβέζης Σερτάκης θα πάει. Άμα τα βάλεις στην τσέπη θα πάει, εγώ δεν έρχομαι. Δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα. Όσο θα έχει, κάνω εγώ αυτή την εκπομπή, μπορεί να έχω κι άλλο καμεραμάν. Τον Κολοβό σου στέλνω. Να πάει εκεί, θες να τον δει, να πα και στον ΠΑΟΚ. Έλα, ρε, πες, μίλα. Πάει, έρχεται και στον ΠΑΟΚ, λέει, γιατί ο καμεραμάν ο Κολοβό του ΠΑΟΚ δεν ήξερε που τραβούσε. Πες το Κολοβό, γιατί δεν το λες. Τι τραβάμε, ρε μαλάκι. Τι είναι αυτοί εδώ που παρακολουθούν? Α, είναι όλοι αυτοί που μπαίνουν μέσα και κοιτάνε. Ναι. Είναι τόσο πολύ. Του Κουτσονάζη δεν βλέπω. Στείλτε ένα μήνυμα την εκπομπή, αν τη δει. Στείλτε με μαλάκα να μην είμαι, συγγνώμη κιόλας που στείλτουν. Πάμε τώρα στην ΑΕΛ. Γιατί με την ομάδα της ΑΕΛ, χωρίς να τη δω, είχα δει κάποιες φάσεις, γιατί είχα μια δικαιολογία με τον κύριο Πάνο, τον προπονητή της ΑΕΛ, για τον αγώνα με τον ΠΑΟΚ, που είχε χάσει 2-0 η ομάδα της Λάρισας, και είχα δει κάποιες φάσεις. Την ομάδα της ΑΕΛ την είδα σήμερα. Η ομάδα της ΑΕΛ, παιδιά, πιστεύω, χωρίς να θέλω να γλύψω ούτε να ευλογήσω τα γένεια της Λάρισας, ότι αν το πρωτάθλημα γινόταν κανονικά σε 2 γύρους και πήγαινε στο τέλος, θα ήταν ο ΠΑΟΚ, η Λάρισα, η Γλυφάδα και ο Αγροτικός Αστέρας που θα διεκδικούσαν στα ίσα το πρωτάθλημα. Γιατί τον ΠΑΟΚ χθες που τον είδα ζωντανά με τα μάτια μου, γιατί άλλο να το βλέπεις με την κάμερα live και άλλο να το βλέπεις ζωντανά, δεν έχει την ομάδα που έχει τα προηγούμενα χρόνια. Η ΑΕΛ έχει ομάδα που ξέρει τι ζητάει μέσα στο γήπεδο, και ειδικά το τρίο μπροστά οι ξένες κάνουν παπάδες, βάζουν όποτε θέλουν γκολ. Τι κοιτάς τώρα εσύ? Άλλη κουμπί κοιτάς? Okay. Τι κοιτάς? Okay. Τι κάνεις? Αυτά με την ΑΕΛ. Πιστεύω ότι η ΑΕΛ φέτος και ο Αγροτικός Αστέρας και η Γλυφάδα αδικούνται σαν ομάδες. Και ο λόγος είναι γιατί δεν μπορούν. Βέβαια η Γλυφάδα έχει τα φόντα να πάει πρώτη, να παίξει με τον ΠΑΟ καθό το και καλά το αγώνα μέσα εντός εκτός και να διεκδικήσει το πρωτάθλημα. Τρέχα γύρευε. Τη νέα χρονιά όμως, σύμφωνα με τις πληροφορίες που έχουμε, θα αλλάξουν τα πράγματα στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Κάτσε να δούμε όμως και πώς θα πάει και με τον COVID, γιατί σκέφτονται να μπουν μεγάλοι επιχειρηματίες στον χώρο. Το βλέπετε αυτό το χρώμα? Αυτό το χρώμα είναι το κόκκινο, και το κόκκινο το χρώμα θα παίξει μεγάλο ρόλο στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Όπως και αυτό το χρωματάκι θα είναι δύο, έτσι πιστεύω. Εγώ έτσι ξέρω. Ότι και αυτό το κίτρινο πάλι θα είναι δύο. Και όταν εννοούμε για κίτρινο, εννοούμε τον Άρη. Τώρα το κόκκινο, ποια ομάδα θα είναι και πώς θα είναι δύο, και θα πάει να χτυπήσει στα ίσα τον πρωταθλητή και ισόβιο πρωταθλητή ΠΑΟΚ. Που ισόβιο πρωταθλητή ΠΑΟΚ για μένα δεν υπάρχει, γιατί όλα τα πρωταθλήματα δεν τα πήρε δίκαιο. Έχει πάρει και δίκαια πρωταθλήματα, αλλά έχει πάρει και με τη διαιτησία, έχει πάρει και χωρίς να έχει ομάδα. Αυτά. Λοιπόν, αν θέλει κανένας να βγει στην εκπομπή, μπορεί να βγει.
όσο γίνεται η εκπομπή. Πώς να είμαστε η εκπομπή, Κολοβέ? 20 λεπτά. 20 λεπτά, αλλά 10 λεπτά θα είναι η εκπομπή. Και θα βγάλεις τον κύριο πάνω στην εκπομπή να μιλήσουμε. Θα το πάρω. Α, πάρω μόνο τον κύριο πάνω, κανέναν άλλον. Το κοτσονάσι μου δεν το βγάζουμε, δεν θέλουμε. Να μας πει λίγο για την ομάδα ο κύριος πάνω. Αν θέλει να βγει ο άνθρωπος να πούμε μερικά πράγματα, γιατί τον έχω αδικήσει, ενώ έχει πάρα πολύ καλή ομάδα, η Λάρισα, και μπράβο στα παιδιά εκεί που φτιάξανε τόσο καλή ομάδα, μάλιστα πάρα πολύ σε παιδιά Λάρισα, παιδιά. Η Λάρισα έχει ομάδα που με κάποιες προσθήκες, αν κάνει την νέα χρονιά, πάει φουλ για πρωτάθλημα. Αν δεν είναι σχεδόν για άλλες ομάδες, έτσι. Αλλά έχει πάρα πολύ καλή ομάδα. Δεν έχει να ζηλέψει τίποτα που κάνει έναν ΠΑΟΚ. Που θεωρητικά ο ΠΑΟΚ είναι το φαβορί για πάλι πρωτάθλημα. Τις παίκτες που έχει Λάρισα στην επίθεση δεν τις έχει ο ΠΑΟΚ. Τι λέει ρε Σικολογέ? Τι δεν μπορεί? Να ξανακαλέσω λίγο. Ποιος είναι? Θα ξανακαλέσω λίγο, εντάξει. Α, εντάξει, ξανακαλέσαι τον σε λίγο. Να βγάλαμε τον Τζάκο, λέει ο άλλος, στην εκπομπή. Δεν τον κάναμε τον Τζάκο, φίλε, στην εκπομπή. Τι να μας πει ο Τζάκος, ο Ηλίας, στην εκπομπή. Είναι κάτι ο Τζάκος, ο Ηλίας, στον εθνικό ποδόσφαιρο της Καρδίτσας και δεν ξέρω, στο γυναικείο. Πού, τι να μας πει ο κύριος Τζάκος? Είναι κάπου πρόεδρος, είναι κάπου προπονητής, είναι κάπου στέλεχος, τι είναι? Δεν ξέρω, λέω, για να λες για τον Τζάκο, άλλο αν θες να κάνεις πλάκα και αυτό είναι δικό σου θέμα. Αν ήταν κάτι ο κύριος Τζάκος, για μια και μοναδική εκπομπή και έπρεπε να το βγάλουμε, το βγάζαμε. Στη στιγμή που δεν είναι κάτι όμως, δεν το βγάλουμε, δεν τον κάνουμε. Να μας πει τι πράγμα. Εντάξει, τα μηνύματα εδώ πέρα γράφει, τώρα τι γράφετε. Αυτό που είπα στην αρχή της εκπομπής ότι ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μας από τη στιγμή που ξεκινήσε το γυναικείο ποδόσφαιρο να κάνουμε μια εκπομπή και να ψάξουμε να βρούμε χορηγούς που το ξέραμε, γιατί θα υπάρχουν και εμβόλυμες αγωνιστικές, και εμείς λόγω της εργασίας μας προσωπικά, ούτε εγώ ούτε Κολοβάς, είναι ίδια δουλειά κάνουμε. Δεν θα μπορούσαμε να δείξουμε αγώνες Τετάρτη ή να κάνουμε εκπομπές Τετάρτη. Άρα ήταν πάρα πολύ δύσκολο για μας να βρούμε χορηγούς. Γιατί κάθε εκπομπή στοιχίζει. Δεν είναι έτσι. Και η σημερινή εκπομπή που γίνεται στοιχίζει. Δεν είναι έτσι. Απλά δεν αποφασίζουμε να την κάνουμε, γιατί θέλουμε να την κάνουμε να δώσουμε κάποιες απαντήσεις. Έτσι. Για να λυθούν κάποιες απορίες. Γιατί κάποιοι λέγατε σιγά με σας κάλεσαν εσάς οι άλλοι να δείξουν γιατί δεν την κάνουν και σήμερα μας κάλεσαν. Τέλος πάντων. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον κύριο Πάνο. Το Λιντέρι. Τον κύριο Πάνο. Α, τον προπονητή. Coach. Καλησπέρα. Λίγο δυνατά, δεν σ' ακούω. Καλύτερα. Καλύτερα, ναι. Ωραία. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, coach, συγχαρητήρια για την ομάδα που έχεις. Την ομάδα την είχα δει στον αγώνα με τον ΠΑΟΚ, δεν είχα δει κανονικά το παιχνίδι, είχα δει κάποια στιγμιότυπα. Θυμάσαι ότι είχαμε μια συνομιλία στο Facebook και είχα γράψει κάποια πράγματα, έτσι? Ναι. Σήμερα την ομάδα που την είδα, αν και έπαιζε μια ομάδα που διέστερε, έδειξε η ομάδα μέσα στον αγωνιστικό χώρο ότι ξέρει τι θέλει. Και όταν μια ομάδα μέσα στον αγωνιστικό χώρο ξέρει τι θέλει και δεν την ενδιαφέρει ποιος είναι ο αντίπαλος απέναντι και παίζει το παιχνίδι της, πάει να πει ότι είναι δουλεμένη ομάδα και είναι πολύ καλή ομάδα. Έτσι. Και οφείλω αυτό να το επισημάνω, γιατί αυτό σήμερα δεν ξέρει. Ειδικά οι τρεις παίκτες που έχεις μπροστά, οι ξένες, είναι φωτιά και λάβρα. Πραγματικά. Και οι δύο πιτσιρίκες που έπαιζαν αριστερά και δεξιά, τα extreme, half extreme.
αρκετά καλά σου λόγια. Εντάξει, τα έψημα το έχω πει πάρα πολλές φορές, αξίζουν τα κορίτσια. Έχουν δουλέψει πάρα πολύ όλο αυτό το διάστημα. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε, το λέω συνέχεια, πέρα από το να κερδίζουμε, γιατί έχουμε μια καλή ομάδα φέτος. Πολύ καλή ομάδα που κόουτσαν, υπήρχαν δύο γύροι. Πιστεύω η ομάδα σου μαζί με τον Αγροτικό Αστέρα θα διεκδικούσες, θα είσαι την πρώτη θέση με τον ΠΑΟΚ. Και αν υπήρχε ένας όμιλος, ξέρεις, μαζί με όλες τις ομάδες, νομίζω Γλυφάδα, εσείς, ο ΠΑΟΚ και ο Αγροτικός Αστέρας θα πηγαίνατε ίσα με ίσα μέχρι το τέλος για το πρωτάθλημα. Έτσι πιστεύω. Εντάξει, αυτό είδα. Είχαμε κάποιες ατυχίες, είτε γιατί είμαστε πιο άπειρη ομάδα από την ΟΠΑΟΚ. Εντάξει, αυτό ισχύει. Ναι, ο ΟΠΑΟΚ είναι μια ομάδα που κάνει προαθλητισμό κάθε χρόνο. Εμείς από τα προηγούμενα δύο χρόνια και η φετινή χρονιά είναι που θέλουμε να κάνουμε προαθλητισμό, να προσπαθήσουμε να κάνουμε προαθλητισμό και να παίξουμε ποδόσφαιρο το οποίο είναι ποδόσφαιρο κατοχής, ποδόσφαιρο κυριαρχίας. Ήταν ένα καλό παιχνίδι για μας σήμερα. Είχαμε την πρωτοβουλία των κινήσεων. Δεν εστιάζω ούτε στο σπόρο ούτε στη νίκη. Θα εστιάσω ότι έμεινε ικανοποιημένος από την εικόνα της ομάδας. Και εγώ αυτό είπα, ότι δεν έχει σημασία με ποια ομάδα έπαιζες, έχει σημασία ο τρόπος παιχνιδιού που είχε η ομάδα σου. Έτσι, είδα μια ομάδα που έπαιζε ποδόσφαιρο. Δεν έπαιζε ούτε ποδόσφαιρο σκοπιμότητας, ήξερε τι θέλει μέσα στο γήπεδο. Έχει παίχτες που μπορεί να το κάνει αυτό. Και δυστυχώς την ομάδα της Λάιζας φέτος την καίει, όπως και άλλες ομάδες, έτσι. Και ο Αγροτικός Αστέρας είναι καλή ομάδα. Και ο Αγροτικός... συμφωνώ με βάση τα αποτελέσματά του, γιατί δεν τους έχω δει. Θα τους δεις την Κυριακή. Την Κυριακή δεν παίζετε. Ναι, παίζουμε αυτή την εβδομάδα αντίπαλοι. Μεγάλο παιχνίδι αυτό. Έχει και παίχτριες και μια προπονήτρια που έχει χρόνια στον χώρο του γυναικείου ποδοσφαίρου, έχει έμπειρες παίχτριες και αυτό που περιμένουμε είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι και από τις δύο ομάδες. Τέλος πάντων, εγώ ξέρω ότι φέτος το πρωτάθλημα δεν ξέρω γιατί ξεκίνησε, καλά γιατί ξεκίνησε, έτσι, γιατί υπάρχουν και σκοπιμότητες, πρέπει να βγάλουμε και ομάδα στην Ευρώπη, είναι και άλλα τα πράγματα, έτσι, δεν είναι μόνο να ξεκίνησε ένα πρωτάθλημα. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι το πρωτάθλημα έπρεπε να ξεκινήσει και έπρεπε να ξεκινήσει και πολύ πιο νωρίς. Πιο νωρίς, ναι, αφού δεν υπήρχε τίποτα, αφού κάναμε τα self-test όλοι, τεστ κορονοϊού, τα πάντα, rapid. Έπρεπε πιο νωρίς να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Αυτό ακριβώς, με τον τρόπο που γίνεται το πρωτάθλημα, ναι, μπορεί να υπάρχουν κάποια κρούσματα όπως υπήρχαν και σε ομάδες της Super League, της Super League 2, ναι. Όπως υπήρχε στη Basket League. Το θέμα είναι πώς το διαχειρίζεται η κάθε ομάδα, να προσπαθήσουμε να το διαχειριστούμε όλοι όσο καλύτερα γίνεται. Το πρωτάθλημα έπρεπε να ξεκινήσει πολύ πιο νωρίς. Πιο νωρίς, έτσι. Στηρώντας όλα τα μέτρα με την πολιτεία και την Ομοσπονδία να βοηθήσει τις ομάδες για να ξεκινήσει το πρωτάθλημα. Γιατί οι ομάδες έχουν κάνει, εκτός ότι έχουν κάνει έξοδα σαν ομάδες, έχουν κάνει ένα προγραμματισμό σαν ομάδες. Αλλά πίστεψα ότι αυτό που με ενδιέφερε εμένα και με έχει ακόμα περισσότερο ήταν οι φωνές αγωνίας των κοριτσιών, οι οποίες είτε οι ξένες είτε οι Ελληνίδες περίμεναν κάθε Παρασκευή τις ανακοινώσεις της κυβέρνησης για το πότε ξεκινάμε και συνεχώς υπήρχε μια αναβολή και μια απογοήτευση στα κορίτσια. Νομίζω ότι οποιαδήποτε κοπέλα, οποιαδήποτε αθλήτρια και αν ρωτήσουμε, είναι πάρα πολύ ευχαριστημένη, έστω και που γίνεται το πρωτάθλημα ακόμα και έτσι, ακόμα και ένας γύρος. Και δεν το κρύβω ότι η ομάδα μας έχει υψηλούς στόχους και μπορεί λόγω και της έντασης στον ΠΑΟ και της ήττας που κάναμε την προηγούμενη ομάδα στη Δράμα να έχει μείνει πίσω από τον ΠΑΟ. Αλλά και πάλι το ότι είμαστε στο γήπεδο με τις προπονήσεις μας και με τους αγώνες κάθε Κυριακή, αυτό νομίζω ότι είναι το πιο ευχάριστο και δίνει διάθεση και όρεξη στα χωρίς και να συνεχίσουν. Κώστα, να σε κάνω μια ερώτηση, νομίζω ξέρεις καλύτερα γιατί εγώ δεν. Πολύ ασχολούμαι, οπότε ακούω έτσι. Πόσες ομάδες θα πέσουν φέτος? Μια πολύ καλή ερώτηση. Για πες. Δυστυχώς δεν είμαι εγώ ο αρμόδιος να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση. Αυτό που υπάρχει τιμή σαν
σαν, σαν, σαν ενημέρωση προσώπηση, θα πέσουν τέσσερις ομάδες. Τέσσερις ομάδες. Αυτό μπορεί να αλλάξει από μέρα σε μέρα, έτσι. Και ξαναλέω, δεν είμαι ούτε υπεύθυνος να απαντήσω την ερώτηση, ούτε και γνωρίζω 100%. Γιατί μέχρι και προχθές υπήρχαν διαφορετικοί κανονισμοί στις ισοβαθμίες των ομάδων και σήμερα υπάρχουν διαφορετικές συνθήκες. Οπότε δεν ξέρω αν θα αλλάξει κάτι με βάση το πόσες ομάδες θα πέσουν, πόσες ομάδες θα παραμείνουν. Δεν ξέρουμε ακόμα αν θα ξεκινήσει η Β' Εθνική ή η Γ' Εθνική. Τώρα δεν προλαβαίνουν πλέον ο coach, δεν θα ξεκινήσει. Πότε. Το θέμα coach, ξέρεις ποιο είναι? Δεν το ξέρω αυτό. Εντάξει, όντως τα περιθώρια είναι πάρα πολύ στενά. Αλλά ξαναλέω, δεν είμαι εγώ υπεύθυνος να πάρω την απόφαση. Εγώ είμαι με το μέρος των ομάδων και των κοριτσιών όταν ζητάνε αυτό που δικαιούνται. Δηλαδή, έτσι, εντάξει, μέσα αυτό είναι μέσα στην εγώ. Αυτή είναι η χαρά τους. Εγώ μαζί τους είμαι. Δεν μπορούσα το πρωτάθλημα να το πάνε Τετάρτη Κυριακή, Τετάρτη Κυριακή και να το πάνε μέχρι τον Ιούνιο, τέλειο Ιουνίου. Δεν γινότανε. Τέλειο Ιουλίου. Γιατί τα κορίτσια να μην παίζουν μπάλα? Η άποψή μου τώρα, έτσι. Επειδή το έζησα την προηγούμενη εβδομάδα και ναι, είχαμε απλά Τετάρτη, Κυριακή, Τετάρτη, ξανά Κυριακή σήμερα, ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο πάρα πολλά για τα κορίτσια να αγωνίζονται κάθε 3-4 ημέρες. Διότι δεν υπάρχει το υπόβαθρο από πίσω, η βάση. Από τα προηγούμενα χρόνια, όταν τόσα χρόνια τα κορίτσια αγωνίζονται 2 ή και 3 φορές το μήνα, είναι πολύ διαφορετικό να τις βάλεις να παίξουν μέσα σε 2 εβδομάδες 4 παιχνίδια. Αν το γνωρίζαμε ακόμα πιο νωρίς αυτό, θα υπήρχε και καλύτερος προγραμματισμός από τις ομάδες, αλλά μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για κορίτσια που είναι ένας τέχνης, έτσι. Ναι, ένας τέχνης. Οπότε είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το Τετάρτη Κυριακή. Αν όμως αυτό το Τετάρτη Κυριακή για τη Β' Εθνική, παράδειγμα, είναι μία λύση, την οποία λύση θα τη δεχτούν οι ομάδες. Εγώ ξαναλέω, θα είμαι μαζί τους, γιατί αυτό που μετράει πάνω απ' όλα είναι η ευχαρίστηση πάνω απ' όλα των κοριτσιών και πιστεύω ότι όλες οι κοπέλες, όλες οι αθλήτριες ανυπομονούν να μπουν στο γήπεδο. Πρωταθλητής φέτος ποιος θα είναι και πώς θα είναι? Μιλάμε για την Α' Εθνική ή για την... Ναι, ναι, για την Α' Εθνική μιλάμε. Ο Πάγο που έχω... Δεν ξέρω αν θα βγει ο ΠΑΟΚ πρώτος, γιατί έχει και παιχνίδι. Έχει ακόμα παιχνίδι και βοηθήσει. Παίζει με στον Άρη. Που δεν πιστεύω ο Άρης φέτος να μπορεί να χτυπήσει τον ΠΑΟΚ. Γιατί καλή με ομάδα ο Άρης, νεαρές παίχτες, έχει κάποιες έμπειρες. Αλλά ο ΠΑΟΚ όπως και το κάναμε είναι έμπειρη ομάδα και μπορεί να διαχειριστεί το παιχνίδι αυτό. Πες ο ΠΑΟΚ είναι. Όπως είπα και πριν, με τον Εύωσμο μου δεν έχουμε παίξει αντίπαλοι. Οπότε δεν μπορώ να γνωρίζω, γιατί αυτή τη στιγμή και με τον Άρη και με τον Εύωσμο είμαστε στην ίδια βαθμολογική θέση. Με τον Άρη παίξατε. Με τον Άρη όμως έχουμε αγωνιστεί και με τον ΠΑΟΚ. Ναι. Οι οποίες είναι πάρα πολύ καλές ομάδες και οι δύο. Ναι, είναι, ναι, πάρα πολύ ανταγωνιστικό στην Άρισα. Απλά είναι πιο έμπειρη ομάδα ο ΠΑΟΚ, αυτό. Νομίζω αυτή τη στιγμή, επειδή και σε σχέση με εμάς που έχουμε προσθήκες, αλλά και σε, ναι, σχέση με τον Εύωσμο που έχει κάνει προσθήκες, αλλά με τον Άρη που έχει χάσει κάποιες παίχτες την προηγούμενη χρονιά. Έχει χάσει πολλές παίχτες. Η διαφορά του ΠΑΟΚ είναι ότι έχει πιο δεμένη ομάδα και πιο ομοιογενές ρόστερ τα προηγούμενα χρόνια. Αλλά χωρίς αυτό να σημαίνει ότι πιστεύω ότι ο ΠΑΟΚ θα έχει ένα πολύ εύκολο απόγευμα απέναντι στον Άρη, είναι ένα ντέρμπι. Όχι, βέβαια, είναι πολύ καλή ομάδα ο Άρης και αυτά που είδα εγώ την ομάδα, δεν ξέρω αν τα κορίτσια του ΠΑΟΚ κατέβασαν ρυθμό και επειδή προηγήθηκαν πολύ γρήγορα με τον ομάδα των επίδομων. Εμένα ο ΠΑΟΚ με την ομάδα της Καρίστας δεν μ' άρεσε, προσωπικά σαν ομάδα. Είδα μια ομάδα στατική, αργή, που προσπαθούσε με μακρινές μπαλιές να παίξει, δεν είχε τρόπο στο παιχνίδι, δυσκολεύονταν. Έφαγε και η Καρίστα κάποια γκολ που αν είχε μια καλύτερη ονοφέρα και δεν θα τα άτρωγε. Να σου πω τώρα για να καταλάβεις. Να σου δώσω να καταλάβεις κάτι, κύριε coach, και μετά να κάνουμε και διάλογο. Αν η ομάδα των Ελπίδων, αυτή είναι η ομάδα των Ελπίδων, έτσι, όπως ήταν χτες, αν είχε την Κωνσταντινίδα, ας πούμε, την Τροτοφύλλα και το ΠΑΟΚ, το παιχνίδι θα έλεγε 0-0. Να το ξέρεις. Σου λέω τέλεια Τροτοφύλλα, έμπειρη. Ναι, κοίτα να σου πω λίγο την αλήθεια, εδώ ήταν το παιχνίδι χτες, γιατί είχα προπόνηση. Εγώ το είδα
Live, από το γήπεδο, όχι από, το, από το τηλεόραση. Άλλο από τηλεόραση, από το YouTube και άλλο μες στο γήπεδο. Γιατί δεν θέλω ούτε να μιλήσω για ένα παιχνίδι το οποίο δεν είδα, αλλά ούτε και να δικήσω κάποια κοπέλα είτε την τερματοφύλακα της καρδίτσας. Απλά το λέω εγώ που το είδα. Το παιχνίδι. Ναι. Ας πούμε ξαναλέω, ο ΠΑΟΚ αυτή τη στιγμή φαίνεται ότι έχει μια ομάδα η οποία είναι δεμένη, δουλεμένη. Ναι, δεν τη λέω. Τα προηγούμενα χρόνια εντάξει, έχει προβάδισμα γιατί δεν έχει κάνει ήττα ακόμα στο πρωτάθλημα. Δεν έχει κάνει ήττα, όχι. Έχει κάνει και το ρεπό του. Και ο ΠΑΟΚ αν βγει πρώτος πάει με την πρώτη ομάδα του άλλου ομίλου. Δυστυχώς υπάρχει μια προκήρυξη στο πρωτάθλημα η οποία ναι. Εντάξει, νομίζω ότι πρέπει να είναι στα παγκόσμια χρονικά πρωτοτυπία της Ομοσπονδίας. Ναι, για πες. Να παίξουν απλά οι δύο πρώτοι ναι. Για την πρώτη δεύτερη θέση και οι δύο δεύτεροι για την τρίτη τέταρτη θέση. Τι είναι αυτό. Ενός γύρου. Αυτό γιατί γίνεται. Αφού το κάνανε το πρωτάθλημα ένα γύρο, δεν μπορούσα να δώσω δικαίωμα τουλάχιστον στις δύο ομάδες του ενός ομίλου και του άλλου ομίλου να παίξουν μεταξύ τους μπαράζ και όποιος είναι καλύτερος να πάρει το πρωτάθλημα. Πολύ καλή ερώτηση, η οποία θα πρέπει να απευθυνθεί στην Ομοσπονδία. Εντάξει, η Ομοσπονδία βέβαια τα βλέπει. Δεν γνωρίζω τι να πω. Αυτός ο έρωμος ο ΠΑΟΚ. Θεωρώ όμως ότι το πιο δίκαιο, αλλά ναι. και πάλι θεωρώ ότι ο ΠΑΟΚ. Νίκησε δίκαια, αν και είχαμε τις ευκαιρίες μας μέσα στο παιχνίδι. Νίκησε δίκαια στο πρώτο παιχνίδι, αλλά θεωρώ ότι το πιο δίκαιο και πιστεύω ότι συμφωνούν όλοι ότι θα ήταν και νομίζω και οι ομάδες του Νοτιού Ομίλου, γιατί και εκεί γίνεται, είναι πάρα πολύ κοντά η μία με την άλλη. Εκεί γίνεται άλλο το πρωτάθλημα, έστω και αυτό το μικρό γίνεται άλλο. Ναι, θεωρώ ότι όμως όλοι συμφωνούν ότι το πιο δίκαιο θα ήταν ένα Final Four. Κάπως έτσι, ναι. Με τις δύο πρώτες ομάδες κάθε ομίλου να παίζουν πρώτος-δεύτερος και ένας τελικός στο τέλος. Και πιστεύω ότι θα έχει και πολύ περισσότερο ενδιαφέρον και για το τηλεοπτικό κοινό, γιατί βλέπουμε φέτος ότι όλες οι ομάδες δείχνουν τα παιχνίδια τους live. Προσπαθούν. Κάθε αγωνιστική 4-5-6 ομάδες, 6 παιχνίδια να υπάρχουν live. Καλό είναι αυτό για το γυναικείο. Ορίστε. Καλό είναι για το γυναικείο να υπάρχουν ομάδες να δείχνουν live παιχνίδια. Εμένα προσωπικά υπάρχουν άνθρωποι που με ρωτάνε κάθε εβδομάδα αν θα υπάρχει το παιχνίδι μας live γιατί θέλουν να δουν, να παρακολουθήσουν που είναι και άνθρωποι που παρακολουθούν γενικό ποδόσφαιρο πρώτη φορά γιατί υπάρχει live και προσωπικά πιστεύω ότι κάνει και την δουλειά όλων μας και των προπονητών πολύ πιο καλύτερη και πολύ πιο εύκολη το να έχουμε εικόνα όλων των ομάδων, όλων των κοριτσιών αγωνιστική με αγωνιστική, να βλέπουμε πρόοδο, να βλέπουμε πώς παίζει ο καθένας, να παίρνουμε ιδέες ο ένας από τον άλλον. Νομίζω ότι είναι κάθε παιχνίδι, όλα τα παιχνίδια, κάθε αγωνιστική live είναι σημαντικό για την προπόνηση του αθλήματος και για όλες τις ομάδες. Έτσι. Coach, σε ευχαριστώ. Εύχομαι ό,τι καλύτερο και πιστεύω ότι νέα χρονιά η ομάδα της ΑΕΛ να είναι και πιο δυνατή. Γιατί φέτος νομίζω ότι ο ΠΑΟΚ είτε εύκολα είτε δύσκολα θα το πάρει το πρωτάθλημα. Το θέμα είναι με τους τόσους λίγους αγώνες πώς θα πάει και ο ΠΑΟΚ θα προετοιμαστεί για να παίξει στην Ευρώπη. Πάλι θα πάει και πάλι τα ίδια θα κάνει και δεν φταίει ο ΠΑΟΚ. Φταίει και το δικό μας το ποδόσφαιρο εδώ στην Ελλάδα που δεν είναι ανταγωνιστικό. Είναι σημαντικό όλες οι ομάδες να γίνουμε καλύτεροι σε όλους τους τομείς. Έτσι. Ούτως ώστε να αναβαθμιστεί το πρωτάθλημά μας. Και να γίνει ένα πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Κάποια στιγμή, αν θα είναι επιτό και σε έναν όμιλο που θα παίξουμε όλοι με όλους. Πιστεύω ότι νέα χρονιά coach να είναι ένας όμιλος και από ό,τι μαθαίνουμε να είναι και πιο δυνατές ομάδες. Γιατί θα είναι δυνατές ομάδες του χρόνου. Εντάξει, αυτό δεν το ξέρω, αλλά. Είδε η ΑΕΚ. Η προσωπική μου άποψη είναι ότι θα πρέπει όλες οι ομάδες να γίνουμε πολύ πιο δυνατές. Έτσι. Ώστε να έχουμε ένα πιο ανταγωνιστικό πρωτάθλημα και η ομάδα που θα μας εκπροσωπεί κάθε χρόνο στην Ευρώπη να είναι ανταγωνιστική. Να είναι ανταγωνιστική. Γιατί το βλέπουμε παντού αυτό και στο μπάσκετ ειδικά. Παντού, παντού. Όταν οι ομάδες μας είναι ανταγωνιστικές στο χώρο πρωτάθλημα είναι πολύ ανταγωνιστικές και στα ευρωπαϊκά πρωτάθλημα. Έτσι πάει. Γιατί και ο ΠΑΟΚ πλέον επαναπαύεται και λέει γιατί να κάνω εγώ ομάδα αφού δεν έχουν άλλη. Αφού το πάρω στο πρωτάθλημα. Δεν μπορεί οι άνθρωποι να το σκέφτονται έτσι. Εντάξει. Δεν ξέρω, λέω.
Μέχρι μας ενδιαφέρει εδώ η ομάδα μας κάθε χρόνο να κάνει ένα βήμα μπροστά, να προσπαθούμε να βελτιωθούμε σε όλους τους τομείς και στο τέλος κάθε χρονιά κάνουμε ταμείο, βλέπουμε τα λάθη μας, τι έχουμε κάνει καλά και προχωράμε. Με την ομάδα της Καρδίτσας έπαιξες, έτσι δεν είναι, παίξατε φέτος. Παίξαμε πρώτη αγωνιστική. Πώς το βλέπεις ο Σερτάκης φέτος, θα σωθεί? Πιστεύω θα τα καταφέρει. Πιστεύεις θα το καταφέρει, με τη Δράμα παίξατε? Με τη Δράμα παίξαμε, ναι. Η Δράμα εσύ σας κέρδισε, εσείς το κουτσουνάζι στην 63. Είσαι σίγουρος ότι θα σωθεί? Ναι, κάναμε ένα, είχαμε ένα κρύο του στην Τετάρτη στην Δράμα. Δεν καταφέραμε να κερδίσουμε. Έχει καλή ομάδα coach η Δράμα, αυτό θέλω να μάθω. Ορίστε. Έχει καλή ομάδα η Δράμα. Ναι, είναι μια πολύ καλή ομάδα και η Δράμα. Με έμπειρες παίκτες, με ένα ρόστερ που πιστεύω ότι θα παλέψει κάθε παιχνίδι για τη σωτηρία. Με βάση, και δεν ξέρω ποιος στόχος είναι οι άνθρωποι, αλλά με βάση τη βαθμολογική θέση της κάθε ομάδας αυτή τη στιγμή. Ναι, πάει να σωθεί και η Δράμα να σωθεί πάει. Ναι, θα είναι ένα ντέρμπι. Πιστεύω θα είναι ένα πολύ καλό παιχνίδι και δύσκολο για τις δύο ομάδες. Δράμα, Γιάννενα και Τρίκαλα. Πιστεύω Δράμα, Γιάννενα, Τρίκαλα και Ελπίδες θα διεκδικήσουν τη μία θέση που οδηγεί στη σωτηρία αν πέσουν τέσσερις ομάδες. Γιατί οι τρεις ομάδες οι άλλες νομίζω δεν προλαβαίνουν. Κοίτα, πάλι προσωπική μου άποψη και θέληση είναι οι ομάδες της Θεσσαλίας να κερδίζουν ταυτόχρονα με εμάς. Μακάρι. Εντάξει, γιατί είμαστε τόσα χρόνια μαζί στην Άδρα Εθνική και έχουμε και σχέσεις μεταξύ μας αρκετά καλές, έως πολύ καλές, οπότε εντάξει, εμένα ευχή μου είναι να κερδίζουν οι ομάδες και οι γειτονικές. Εντάξει, μακάρι το χρόνο είναι και τα Τρίκαλα και οι Ελπίδες στην Άλφα Εθνική, εσείς δεν το συζητάμε, θα έχετε και καλή ομάδα, μακάρι να βρείτε κι άλλους πόρους και να φτιάξετε και καλύτερη ομάδα. Και να δέσει πιο πολύ ομάδες ΑΕΛ, γιατί η ΑΕΛ είναι και ΑΕΛ, είναι και το όνομα, έτσι, είναι και το brand name, κακά τα ψέματα. Εντάξει, η ΑΕΛ σαν ΑΕΛ έχει μεγάλη ιστορία, ειδικά στο ανδρικό ποδόσφαιρο, έχει τίτλους και για μας που είμαστε Λαρισαίοι και έχουμε μεγαλώσει με την ΑΕΛ και είμαστε λοιπόν φίλαθλοι της ΑΕΛ, είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή να βρισκόμαστε και να δουλεύουμε για το σωματείο και για το σύλλογο. Κόλ, θα σου πω μια αλήθεια που τη διαπίστωσα πριν 5 χρόνια. Πότε πήγαμε στον ΠΑΟ και γίναμε το Βάιρο, 5 χρόνια έχει. Λοιπόν, είχαμε πάει τότε, εσύ δεν είσαι στην ΑΕΛ προπονητή, ήταν. Ποιο ήταν? Ο Νίκος Γκαλίτσιος. Ο Γκαλίτσιος, μάλιστα. Ο κύριος Γκαλίτσιος. Τέλος πάντων, παίζαμε ένα έπαιζε η ομάδα των Ελπίδων ένα παιχνίδι τότε που είχε καλή ομάδα οι Ελπίδες. Δυνατή ομάδα και διεκδικούσε πρωτάθλημα. Έπαιζε ένα παιχνίδι ομάδα των Ελπίδων στην Τριανδρία με τον ΠΑΟΚ. Ναι. Κύπελλο. Και πήγαμε ρε παιδί μου εκεί μέχρι να περιμένουμε να πούμε που θα μπούμε να καλύψουμε το παιχνίδι, να κάνουμε να ράνουμε. Έρχονται κάτι Θεσσαλονίκη και μας ρωτάνε όπου είστε εσείς παιδιά. Καρίτσα λένε εμείς Θεσσαλία. Ποια ομάδα? Ελπίδες. ΑΕΛ λένε. Λάρισα. Φαντάσου. Νόμιζαν ότι η ΑΕΛ, η ομάδα αυτή είναι καλή, είναι η ΑΕΛ. Και βγει κάποιος από την Καρδίτσα να το διαψεύσει. Αυτοί που τα κουντά εκεί στην κερκίδα. Η ΑΕΛ είναι ΑΕΛ, έχει brand name. Όπως είναι ο Άρης, έχει brand name. Όπως είναι ο ΠΑΟΚ, έχει brand name. Έχει όνομα μεγάλο. Αν ήταν και εδώ η αναγέννηση Καρδίτσας, έστω και πιο μικρές κατηγορίες, και αυτή θα την ήξερε σαν ομάδα. Κατάλαβες τι λέω? Ναι, κατάλαβα απολύτως. Αλλά η αναγέννηση Καρδίτσας για μας που έχουμε μεγαλώσει με το ανδρικό ποδόσφαιρο. Είναι η ομάδα της Καρδίτσας, το όνομα της Καρδίτσας, αλλά τουλάχιστον στο γενικό ποδόσφαιρο η ομάδα σαν Ελπίδες Καρδίτσας έχει. Δεν την ξέρανε την ομάδα των Ελπίδων πριν 5 χρόνια, με εμάς έγινε γνωστή. Ναι. Δεν ξέραν καν ότι η Καρδίτσα έχει γυναικείο ποδόσφαιρο. Οι φίλαθλοι, εγώ και οι παγκοτσίδες, το ξέραν. Γι' αυτό είπαμε και πριν ότι με τα live παιχνίδια κάθε εβδομάδα και με την πρόταση που πρέπει να κάνει κάθε ομάδα στα παιχνίδια της. Εντάξει, αυτό είναι θέμα της κάθε ομάδας, έτσι. Ναι, ναι. Να μας γνωρίσουν όλες τις ομάδες και να. Και γι' αυτό είπα και στην αρχή ότι μας ενδιαφέρει πάνω απ' όλα να παίζουμε όσο πιο όμορφο ποδόσφαιρο γίνεται, σαν ΑΕΛ προσωπικά, ώστε να κερδίσουμε και τον κόσμο, να κερδίσουμε τους φιλάθλους της ΑΕΛ που είναι αρκετοί.
και να τους κάνουμε να ενδιαφερθούν για το γενικό ποδόσφαιρο, να τους έχουμε κοντά μας όταν με το καλό ανοίξουν τα γήπεδα. Πιστεύω θα ανοίξουν, πόσο θα πάει. Οι οποίοι θα είναι μια έξτρα όθηση για την δική μας ομάδα. Κώστα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ και καλή πορεία τη νέα χρονιά. Γιατί φέτος πας για δεύτερη θέση αν θα την πάρεις. Έτσι. Που αν κερδίσεις μέσα στον αγροτικό αστέρα, την διεκδίκεις κανονικά και με τον νόμο. Ναι, μακάρι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώ, ευχαριστώ, καλό βράδυ. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, καλό βράδυ. Καλό βράδυ, φίλε μου. Live κουμπί είμαστε. Έχουμε καιρό να κάνουμε, κάνουμε κανένα λάθος. Δεν έγινε και τίποτα. Δεν μας πληρώνει κανένα, μόνο μας πληρώνει. Τι έκανε τώρα. Τίποτα, εντάξει, ξανά είμαι στον αέρα. Α, εντάξει, γίνονται και λάθη. Πόση ώρα έχουμε, 60 λεπτά. Έχουμε 60 λεπτά εκπομπή. Τι κάναμε, ρε φίλε. Δεν χορτέλαμε εκπομπή. Γιατί εντάξει, τώρα ήθελα να βγει και ο κότς. Τέλος πάντων. 53 λεπτά. Okay. Έχουμε να πούμε κάτι άλλο να κλείσουμε. Δεν έχουμε κάτι. Δεν έχουμε κάτι. Το μόνο να πούμε είναι ότι οι Ελπίδες Καρδίτσας την Κυριακή παίζουν παιχνίδι μέσα στη Δράμα και από ό,τι μας είπε και ο κότς εδώ η ομάδα της Δράμας είναι πολύ καλή ομάδα και αν χάσουν χάνονται για μένα του πιστεύετε αν κερδίσουν αν πάρουν κάτι θεωρητικό αποτέλεσμα έχουν πιθανότητες. Γιατί γελάς? Πιστεύεις ότι αν η ομάδα του Κουτσονάζου χάσει μέσα στη Δράμα ποιο θα κερδίσει? Τα Τρίκαλα του Αγροτικού Αστέρα? Ποιον? Μόνο ο κύριος που τα Γιάννα με αυτόν τελευταία αγωνιστική κίνηση σε μένα να δώσουν κανένα βαθμό. Και αν την περάσει η Δράμα την ομάδα των Λεπίδων, χαιρετίζει μετά να πέφτουν στις ομάδες. Γιατί γελάς? 7 βαθμούς έχει η ομάδα των Λεπίδων, 6 έχει η Δράμα. Και παίζουν μεταξύ τους. Φωτιά, φωτιά και λάβρα. Αυτά κάνει ο κύριος Κουτσονάσιος. Μακάρι να το έχουν live, να το δούμε. Δεν έχουμε θέμα. Εμείς είμαστε. Μας κάλεσε με ολάχιστα, πήγαμε. Μας καλέσει ο Άρης την επόμενη αγωνιστική με τον ΠΑΟΚ, πάμε. Αλλά και ο Άρης έχει άλλα. Θα μας καλεί τον χρόνο Ολυμπιακό σε την αγώνηση. Στη Δράμα, πάμε να δείξουμε τον Κουτσονάζιο. Τον Κουτσονάζιο στη Δράμα, δεν πάω να φάω τον Κουτσονάζιο, να ξέρεις. Τι γίνεται, πόλεμος. Εάν μας καλέσει, πάμε. Άλλης. Λοιπόν, αυτά ήταν. Για απόψε να πω και κάτι τελευταίο και ας παρεξηγηθούν οι φίλοι μου παγκοτζίδες. Στο Στράδελες το ξέρω, ο κ. Σουρδάνης δεν παρεξηγείται. Λοιπόν, εσείς υπεύθυνοι εκεί στον ΠΑΟΚ, όταν αποφασίζετε να φέρετε το κανάλι σας στην Καρδίτσα ή όχι μόνο στην Καρδίτσα και σε άλλες πόλεις, μην υποτιμάτε τις ομάδες. Από τη στιγμή που σας δέχτηκε η Καρδίτσα να έρθει ο ΠΑΟΚ το κανάλι σας να δείξει το μάτς, πέσει σε αυτόν τον έρμο το speaker, τον περιγραφέα. Ότι όταν κάνουμε περιγραφή, λέμε τα ονόματα και των δύο ομάδων, όχι μόνο τον ΠΑΟΚ. Παίζουν και άλλα κορίτσια μέσα. Εμείς όταν έρχονταν να πάω και κάναμε εδώ πέρα live, κάναμε κανονικά περιγραφή. Όχι Σίμου, Μπαρμπόσα και την τερματοφύλακα και δείχνει τις άλλες παίξεις όπως έλεγαν. Και το μόνο που ήξερε να πει είναι ότι το γήπεδο δεν είναι καλό, δραματίστηκε η παίχτρια. Γιατί ρε φίλε, εσύ στην Εδρία έχεις καλύτερο γήπεδο τον Παλαμά. Δεν κατάλαβα και το γήπεδο του Παλαμά δεν σ' άρεσε. Τι δεν σ' άρεσε το θεωρείο, είχες καλύτερο στην Τριανδρία, για να ξέρω. Που πηγαίναμε και κάναμε live και πέραμε νάιλο, θυμάσαι με νάιλο. Με νάιλο, σε τραβάμε, κέρδισε εσύ τώρα μεγάλε να πεις ότι το γήπεδο, το χόρτο είναι σαν τα μουσια που είχες νεαρός. Πλάκα μας κάνεις. Τι πλάκα κάνετε, αλλά φταίει ο Κουτσουνάζης, δεν φταίτε εσείς. Παίζει ομάδα γάμα εθνικής μπάλα μέσα στο γήπεδο του Παλαμά και δεν τον άρεσε αυτόν τον κύριο του γήπεδο του Παλαμά. Ήθελε να τον πάμε σε... Πού τον πήγαινε, δεν ξέρω. Είναι σαν τα μούσια. Είναι σαν τα μούσια, ναι. Κατάλαβες. Και πείτε εκεί, κύριε Βαρναλή, τους φυλάζεις απ' έξω. Είδες τι είπε ο Σερτάκης. Είπε μια μεγάλη κουβέντα ο Σερτάκης στο live. Αν ήθελα εγώ να μην πάρετε ποτέ για τα πρινάρια, θα σας έρθω την Πεντακούρ. Σαν να έλεγε τον ΠΑΟΚ, ο Άρης, ότι εγώ σε έδωσα την Πεντακούρ και πήρες πρωτάθλημα. Έτσι. Αυτά τα ολίγα. Μακάρι να σωθεί η ομάδα των Ελπίδων. Άλλη εκπομπή για φέτος δεν έχει.
Τελευταία ήταν. Προσωπικά του χρόνου, εάν είμαστε καλά πρώτα απ' όλα, υγεία πάνω απ' όλα. Ποτέ δεν ξέρεις τι γίνεται με τον COVID. Να είμαστε καλά όλοι. Όλος ο κόσμος να είναι καλά. Θα δούμε τι θα γίνει. Ξέρουμε ότι ο Ολυμπιακός θέλει να μπει στο γυναικείο ποδόσφαιρο. Τώρα ποια ομάδα θα πάρει δεν ξέρω ο κύριος Μαρινάκης. Ξέρουμε ότι ο κύριος Καρυπίδης θέλει να πάρει τον Άρη. Αν εγώ πιστεύω ότι ο Καρυπίδης θέλει να πάρει τον Άρη, αν θέλει ο κύριος Βουτσάς να κάνει καλή ομάδα, να θα την κάνει. Να γυρίσει πάλι στον Άρη για να κάνει καλή ομάδα, είναι το μόνο σίγουρο. Μπορεί να το κάνει. Και να γίνει ένα πιο δυνατό πρωτάθλημα και να έχει και ουσία για να μπορέσουμε και εμείς να ασχοληθούμε. Γιατί από ό,τι βλέπω, φύγαμε εμείς και δεν ασχολείται κανένας. Άλλοι κάνουν live με tablet, άλλοι προσπαθούν να κάνουν με κινητά, άλλοι κάνουν κλειδωμένα, δεν τους βγαίνει. Άλλοι φέρνουν, γιατί θέλουν να δώσουν συνεντεύξεις στις μεγάλες ομάδες του γυναικείου, αλλά τελικά δεν δίνουν συνεντεύξεις. Τους βρίζουν και όλα από πάνω. Για τον κύριο Κουσουνάση, για τον Σερτάκης. Καταλαβες. Αλλά ξέρεις, έτσι είναι η ζωή. Ο κλέφτης και ο ψεύτης στον πρώτο χώρο γίνεται. Μετά, καληνύχτα. Το μάθαμε τώρα γι' αυτό, να ξέρεις. Και του χρόνου δεν ξέρω πώς θα μοιράσει την πίτα ο κύριος Κουτσονάσιος. Γιατί ξέρω ότι ακούει ο κύριος Κουτσονάσιος. Δεν πειράζει, όμως θα τα ακούει, από εμάς θα τα ακούσει. Άρα και εσείς εκεί, παιδιά, στον ΠΑΟΚ, το κίτρινο και το κόκκινο το χρόνο θα είναι μέσα στα πράγματα. Και αν ανεβεί και η ΑΕΛ, είναι και ο Αγροτικός Αστέρας. Νομίζω να δούμε ένα πιο καλό πρωτάθλημα του χρόνου. Λοιπόν, καλό βράδυ σε όλους. Αυτό εδώ πέρα το μήνυμα ποιος το έστειλε. Ο Τσάκος λέει είναι ο μεγαλύτερος παράγοντας στην Καρδίτσα. Ναι. Ο Τσάκος είναι ο μεγαλύτερος παράγοντας στην Καρδίτσα. Βάζει πολλά λεφτά. Ήταν παραδοτητής ο Τσάκος το Σαββάτο. Φαντάζομαι, δεν έχει φτάσει. Τέλος πάντων. Να πούμε καλό βράδυ σε όλους. Τώρα που μπήκατε εσείς παιδιά, χαιρετίζομαι στην εξουσία. Τελειώσαμε. Θες να βγάλουμε τον Κουτσουνάσιο. Δεν τον βγάζουμε τον Κουτσουνάσιο. Άθελες, δεν τον βγάζω, φίλε. Όταν θα γίνει άνθρωπος και θα μάθει να συμπεριφέρεται, τότε θα βγει. Στην εκπομπή τη νέα χρονιά. Τώρα, αν χρειαστεί κανέναν αγώνα να δείξει live, να φωνάξει τα φιλαράκια του, εγώ δεν πάω. Θες να πας, να σε πειώσει να πας. Εγώ δεν ξέρω να έχει Κουτσουνάσιο. Το έχω πει. Ας φωνάξει και τα φιλαράκια του πάω και θα έρθουν να τον δείξουν. Γιατί θα χρειαστεί φέτος αγώνα ο Κουτσουνάσιος να έχει κάλυψη για να μην τον αδικήσει η διαιτησία για να μείνει στο πρωτάθλημα. Αυτά. Καλό βράδυ. Σε επιτρέπω να πας, θα ξέρεις. Μην πεις μα μου, αν σε πληρώσει. Αν πας αφρογελός, θα είσαι και εσύ. Τέλος πάντων. Καλό βράδυ. Τέλος, κλείστο.